Γεια σας! Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω τα βιβλία που διαβάζω αυτό το χρονικό διάστημα και είναι γεγονός ότι η εβδομάδα αυτή δεν είχε έτσι πολύ χρόνο για ανάγνωση. Προχωράει βέβαια αρκετά η αισθηματική αγωγή, μια και του Φλομπέρ, μια και την έχουμε στη λέσχη ανάγνωση της βιβλιοθήκης της Βουλής, όπως σας είχα αναφέρει και στο προηγούμενο βίντεο. Το Μαγικό Βουνό δεν το έχω προχωρήσει, οπότε δεν μπορώ να πω σχετικά περισσότερα με την επαιτειακή αυτή έκδοση. Και τα βιβλία που αγόρασα από το φεστιβάλ βιβλίου, όπου πήγα για πάρα πολύ λίγο, μόλις ανοίγανε, και υπήρχαν βέβαια και εκδοτικά περίπτερα τα οποία δεν είχαν καν ανοίξει ακόμη. Όπως σας είχα αναφέρει, αγόρασα το βιβλίο που μου έλειπε της Όλγα Τοκάτσουκ και είναι μέσα στο πρόγραμμα των αναγνώσεών μου, και φυσικά το βιβλίο από τις εκδόσεις Δώμα, που ξέρετε πόσο πολύ αγαπάω, Σφερδούκλια στο κεφάλι, Βρασίδας Καραλής, τα ιστορήματα της Διονυσίας. Το βιβλίο είχε μόλις κυκλοφορήσει τη δεύτερη μέρα. Είναι αγορά, το δείχνουμε κιόλας, έτσι. Είναι γεγονός ότι έχω λάβει βιβλία από τις εκδόσεις Δώμα δωρεάν, αλλά όπως ξέρετε υπάρχουν και κάποιοι εκδοτικοί οίκοι τους οποίους θέλω να αγοράζω τα βιβλία τους, γιατί θεωρώ ότι είναι υποχρέωσή μας για να τους στηρίξουμε. Οι εκδόσεις Δώμα είναι αυτές, οι εκδόσεις Κοβάλτιο, οι Αντίποδες, η Κύχλη, οι εκδόσεις Άγρα, καθώς και κάποια άλλοι εκδοτικοί οίκοι, τους οποίους εγώ αγαπώ, και βλέπετε ότι στα βίντεό μου παρουσιάζω ή αναφέρω τα βιβλία τους. Το συγκεκριμένο βιβλίο μου άρεσε πάρα πολύ, και αυτού του είδους η μαρτυρία, η ιστορία του τόπου μιας περιοχής, εδώ συγκεκριμένα είναι Κρέστενα Ηλίας, με ενδιαφέρει πάντα, γιατί βλέπεις από εκεί και πέρα και τους ανθρώπους πώς ζούσαν την εποχή εκείνη, αλλά και πώς διαχέουν στην επόμενη γενιά ιδέες, μνήμες, γεγονότα. Θα σας το συστήσω σίγουρα, γιατί είναι ολιγοσέλιδο βιβλίο για να το διαβάσετε, και μάλιστα κάτω σε αυτό το βίντεο της περιγραφής, επειδή έγραψα το εντύπωμά μου στο Fractal Art, θα σας βάλω για να διαβάσετε έτσι περισσότερο. Τώρα, τα συνοδευτικά της ανάγνωσης, και θα ήθελα έτσι εδώ να μου πείτε τη γνώμη σας, είναι εντάξει, ένα ποτήρι, μια κούπα, πάντα παίρνουμε εμείς σχετικά, αλλά ό,τι αφορά το haul της αγορές μου, δηλαδή αγόρασα μία ξύλινη βάση για να ακουμπάω το βιβλίο όταν το διαβάζω, και θα ήθελα να μου πείτε τη γνώμη σας εάν έχετε κι εσείς και από πού αγοράσατε, γιατί εγώ το αγόρασα από μια εφαρμογή που αυτό εδώ το ξύλινο μου αρέσει, μπορώ να πω, έχει πίσω και την βάση και μπορείς πάρα πολύ καλά να στεριώσεις το βιβλίο εάν διαβάζεις σε ένα γραφείο ή αν διαβάζεις, ας πούμε, στο κρεβάτι κάποιοι, και σε βολεύει να υπάρχει, ας πούμε, αυτή η στήριξη για να διαβάσεις περισσότερο την σελίδα. Από αυτή την εφαρμογή, από την οποία δεν κάνω καμιά διαφήμιση, έτσι, και μάλιστα το σκέφτηκα πάρα πολύ για να αγοράσω, στα πλαίσια της εκμετάλλευσης παιδιών που ακούμε ότι εργάζονται, είχα παραγγείλει και αυτή, η οποία είναι βέβαια πολύ πλαστική, είναι σίγουρα για μικρά βιβλία, δεν είναι για μεγάλα.
τα οποία είναι έτσι και έτσι, αλλά είναι πολύ πλαστικό και δεν νομίζω να το χρησιμοποιήσω. Αυτό με παρακίνησε να το αγοράσω κάποια φίλη μου, γιατί μου είπε ότι βόλεψε πάρα πολύ το γιο της, ο οποίος κάνει μουσική και βάζει την παρτιτούρα πάνω. Πιθανόν να είναι χρήσιμο. Θα ήθελα να μου αναφέρετε αν υπάρχουν και άλλα έτσι γκατζετάκια ή άλλα που μας διευκολύνουν στην ανάγνωσή μας, γιατί όσο μεγαλώνουμε δεν μπορούμε πάντα να είμαστε σε μια πολυθρόνα ή ξαπλωμένοι στο κρεβάτι. Εγώ τουλάχιστον στο κρεβάτι δεν διαβάζω, πρέπει να είμαι όρθια, δεν μπορώ τελείως ξάπλα. Θα χαρώ στα σχόλια να μου το γράψετε, καθώς επίσης και ποια βιβλία αγοράσατε εάν πήγατε στο φεστιβάλ βιβλίου, γιατί πολλή κουβέντα γίνεται ότι τα βιβλία ήταν πιο ακριβά. Νομίζω ότι και εγώ πέρυσι που είχα αγοράσει κάποια από τις εκδόσεις Ίκαρος σας το είχα αναφέρει ότι ήταν πιο ακριβά. Από την άλλη όμως ξέρουμε ότι και οι πρώτες ύλες ακρίβηναν, ότι οι εκδότες πληρώνουν τα περίπτερά τους, δεν είναι ότι δεν συμβάλλουν, αλλά προσωπικά προτιμώ να το αγοράσω από ένα βιβλιοπωλείο σίγουρα, αλλά δεν πάβει να είναι μια γιορτή για το βιβλίο και θα ήθελα πραγματικά μέσα στην πόλη να υπάρχουν εκδηλώσεις για το βιβλίο.